Ένας νεαρός 29 ετών, αθλητής ποδοσφαίρου από την Αθήνα, έφτασε στο χείλος του τάφου. Ήταν θύμα μαγείας. Ο νέος αυτός ζήτησε σε γάμο μια σεμνή και καλή κόρη. Άλλη όμως, αντίζηλος, που είχε σατανικό φθόνο, κατέβηκε σε μάγισσα για να τρελάνει και να θανατώσει τον νέο. Τα μάγια έπιασαν κατευθείαν στον νέο. Και αυτό διότι δεν είχε δεσμό ο νεαρός με τα μυστήρια της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Άρχισε πρώτα να μην θέλει την εργασία του και διέλυσε το μεγάλο του κατάστημα. Δεν ήθελε να βλέπει τους οικείους του και στο τέλος υπέφερε από φρικτούς πονοκεφάλους. Έφτασε μάλιστα στο σημείο να επιχειρήσει να αυτοκτονήσει. Έτρεχαν οι δικοί του σε γιατρούς για 2 μήνες, αλλά τίποτα δεν μπορούσαν να του κάνουν. Πράγματι, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα επιστήμη. Στην απόγνωσή της, η μητέρα του νέου, κακώς βέβαια, έτρεξε σε medium. Το medium της είπε ότι πάσχει από μάγια. Της ανέφερε και το πρόσωπο που τα έκανε μάλιστα, καθώς και το μέρος της αυλής, όπου βρίσκονταν θαμμένα τα οστά που χρησιμοποιήθηκαν στα μάγια. Πρέπει στο σημείο αυτό να τονίσουμε ότι τα medium παίρνουν τις πληροφορίες τους από τον πονηρό, από δαιμόνια. Κάνει μερικές περίεργες αποκαλύψεις, μόνο και μόνο για να στερεώσει τον άνθρωπο στην πλάνη. Δεν μπορεί όμως να θεραπεύσει τίποτα. Πέρασαν 2 μήνες από τότε που ο νέος άρχισε να υποφέρει. Δεν μπορούσε να κοιμηθεί στο διάστημα αυτό. Για 15 μέρες δεν έφαγε τίποτα. Στις 16 Ιουλίου έφτασε στα πρόθυρα του θανάτου. Άρχισε να μην αισθάνεται καλά και μελάνιε στο πρόσωπό του. Θρήνος, κλάμα και κοπετός στο σπίτι του δυστυχισμένου νέου. Η χήρα μητέρα του λιποθύμησε βλέποντας πως χάνει το παιδί της. Σε αυτή τη φοβερή κατάσταση το βάζουν σε ένα γρήγορο αυτοκίνητο και τον πηγαίνουν σχεδόν ανέστητο στο μοναστήρι του Αγίου Κυπριανού που είναι στη φυλή Αττικής. Ήταν ηλιοβασίλεμα και μία απέραντη ησυχία απλωνόταν στο μοναστήρι. Η ησυχία αυτή διαλύθηκε από το φρενάρισμα του γρήγορου αυτού αυτοκινήτου, του θρήνους των φίλων του νέου και της αδελφής του που τον συνόδευαν. Λένε το ιστορικό του στο μοναστήρι και το ησυχαστήριο βυθίστηκε σε θλίψη από την τραγική αυτή κατάσταση. Τον φέρνουν μέσα στο ναό και ο ιερέας της Μονής αρχίζει την ανάγνωση των ευχών. Άρχισε τότε πάλι με τον διάβολο. Αυτή τη στιγμή λένε οι φίλοι του πως θα έπρεπε να ήταν εκεί όλοι άπιστοι να δουν τι συμβαίνει. Με την αντίδραση που δημιουργούσε ο διάβολος από τους εξορκισμούς, ο ασθενής κράβγαζε: «Φτάνει πια, δεν αντέχω». Αυτό συνέχισε κατά τη διάρκεια των εξορκισμών, που κράτησαν 1,5 ώρα. Προτού ακόμη γίνει η απόλυση, ο Άγιος Κυπριανός έκανε το θαύμα του. Ξαφνικά υποχώρησε η μαυράδα από το πρόσωπο του νέου. Ησύχασε και ζητούσε να κοιμηθεί. Άγνωστος του ήταν ο ύπνος εδώ και 2 μήνες. Κοιμήθηκε μέχρι το πρωί της Κυριακής, που τον ξύπνησαν οι καμπάνες της Μονής, χτυπώντας χαρμόσυνα για το θαύμα του Αγίου που έγιναν εις δόξαν του Θεού. Έγινε τελείως καλά και όχι μόνο σωματικά, αλλά και ψυχικά, διότι εξομολογήθηκε για πρώτη φορά στη ζωή του και κοινώνησε των αχράντων μυστηρίων. Στις 22 Ιουλίου έφυγε υγιέστατος για το σπίτι του, δοξάζοντας τον Θεό και τιμώντας τον Άγιο Κυπριανό και κατεσχύνοντας τους μυαρούς δαίμονες. Μετά από 1 εβδομάδα έκανε επισήμως τους αραβώνες του με την κοπέλα που είχε δώσει λόγο προτού ασθενήσει, και μετά από 1 μήνα περίπου παντρεύτηκαν. Σύντομος βίος του Αγίου Κυπριανού. Από μεγάλος μάγος κατέληξε μεγάλος Άγιος. Ο Άγιος Κυπριανός ήταν πλούσιος, ευγενής και φιλόσοφος από την Καρχιδόνα της Λιβύης. Έζησε στα χρόνια του Δεκίου και εξασκούσε τη μαγική τέχνη στην Αντιόχεια. Κάποτε ένας ιδωλολάτρης, ονόματι Αγλαΐδας, ερωτεύτηκε μια χριστιανή Παρθένο που ονομαζόταν Ιούστα. Η κοπέλα δεν ανταποκρινόταν στον έρωτά του και αυτός κατέφυγε στο διάστημο μάγο Κυπριανό. Όλα όμως τα μαγικά τεχνάσματα του Κυπριανού αποδείχθηκαν ανώφελα μπροστά στη σταθερή άρνηση της χριστιανής κόρης. Παραδεχόμενος τη χρεοκοπία της τέχνης του, έκαψε τα μαγικά του βιβλία ενώπιον του επισκόπου Ανθίμου, ζητώντας να βαπτιστεί και να γίνει ιερεύς. Πράγματι, ανήλθε όλες οι ιερατικές βαθμίδες και τέλος εξελέγει επίσκοπος Καρχιδόνος. Μαζί του παρέλαβε και την Ιούστα, την οποία χειροτώνησε διακόνηση με το ονομάζοντάς την Σεουστίνα. Έδειξε αποστολικό ζήλο και γι' αυτό τον διέβαλαν στο Δέκιο. Εξορίστηκε στην Αντιόχεια, όπου και φυλακίστηκε, και αργότερα στην Κομίδια, όπου ο Κλάδιος τον αποκεφάλισε μαζί με την Ιουστίνη. Τα λείψανά τους τα παρέλαβαν οι βλαβείς χριστιανοί και τα μετέφεραν στη Ρώμη, όπου και τα έθαψαν στον επισημότερο λόφο της πόλεως. Ο Άγιος Κυπριανός και η Αγία Ιουστίνη εορτάζουν στις 2 Οκτωβρίου εκάστο έτους.
Ένας εκ των ποδών του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στη Μονή Ιβύρων του Αγίου Όρους. Μέρος της Κάρας του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στον ομώνυμο ναό Μένικου Λευκωσίας. Απότμημα του Ιερού Λειψάνου του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στην ομώνυμη Μονή Φυλής Αττικής. Η Κάρα της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στη Μονή Παναχράντου Άνδρου. Μέρος της Κάρας της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στο ναό Αγίου Κυπριανού Μενίκου Λευκωσίας. Απότμημα του Ιερού Λειψάνου της Αγίας Ιουστίνης βρίσκεται στη Μονή Αγίου Κυπριανού και Ιουστίνης Φυλής Αττικής. Μέρος της χειρός του Αγίου Κυπριανού βρίσκεται στο ναός Λάταρη Βουκουρεστίου. Η Μονή του Αγίου Κυπριανού εξολοθρεύει το στρατό του Σατανά. Ένα βήμα από την Αθήνα, στο λόφο της Χασιάς, 40 μοναχοί ξορκίζουν τα δαιμόνια και διδάσκουν μετάνοια, συγχώρεση και αγάπη. Τα μάγια έχουν οδηγήσει ανθρώπους μέχρι και στο θάνατο. Έχουμε δει στη Μονή μας ετοιμοθάνατους να γιατρεύονται. Αυτό το διάστημα επισκέπτεται τη Μονή μας ένας πρώην μάγος, ο οποίος μετανόησε και προσπαθεί να ξεφύγει από το δρόμο του κακού. Βασανίζεται φρικτά ο καημένος. Το δαιμόνιο δεν τον αφήνει ήσυχο. Κάθε Τετάρτη απόγευμα, πλήθος κόσμου περνάει το κατόφλι του παρεκκλησιού της Μονής, προκειμένου να λάβει τις ευχές που διαβάζονται κατά του κακού και των δαιμόνων και να αγαλιάσει η ψυχή τους. Κάποιες φορές τελούνται και εξορκισμοί. Είναι σπάνια τα περιστατικά με τους δαιμονισμένους. Ωστόσο, αν τυχόν υπάρξει κάποιος, τον απομακρύνουμε από το πλήθος και διαβάζουμε τις ειδικές ευχές της Εκκλησίας μας. Στη θέα του Σταυρού, το δαιμόνιο αφηνιάζει και βασανίζει το σώμα του ανθρώπου που έχει κρυεύσει. Τα μάτια του κοκκινίζουν και εξαπολύει βρισιές, σέρνεται και χτυπιέται. Όταν τελικά με τη χάρη του Θεού απομακρυνθεί ο δαίμονας από μέσα του, δεν θυμάται τίποτα απολύτως. Αν σταθεί κανείς για λίγη ώρα στον προαύλιο χώρο του μοναστηριού, θα ακούσει συγκλονιστικές μαρτυρίες απλών ανθρώπων, που με δάκρυα στα μάτια διηγούνται θαύματα που συνέβησαν στους ίδιους ή που είδαν με τα μάτια τους. Πολλά διάσημα πρόσωπα της χώρας μας επισκέπτονται αστρολόγους και medium, προκειμένου να προβλέψουν την πορεία τους και να τους συμβουλέψουν για τις μελλοντικές τους κινήσεις. Από την άλλη, υπάρχει και μια μερίδα της εγχώριας ελίτ που βρίσκει καταφύγιο στους κόλπους της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Η αλήθεια είναι πως επισκέπτονται το ναό των Αγίων Κυπριανού και Ιουστίνης τραγουδιστές, ηθοποιοί, αθλητές και πολλοί πολιτικοί. Απολυτίκιον, Θείας Πίστεως, Θείας Πίστεως τη Φωταυγία, σκότος έλειπες της ασεβίας και φωστήρ της αληθείας γεγέννησε. Ποιηματικός γάρ φεδρίνα στο βίον σου, Κυπριανέ τη αθλήση δε δόξασε. Πάτερ Όσιε, τον κτίστην ημίν ελαίωσε, ομούν συν Ιουστίνη τη Θεόφρονη. Έτερον Απολυτίκιον, και τρόπον μέτοχος και θρόνων διάδοχος, των Αποστόλων γενόμενος, την πράξη έβρε θεόπνευστε, εις θεωρίας επίβασιν, δια τούτο το λόγον της αληθείας ορθοτομών, και την πίστη ενήθλησας μέχρις αίματος. Ιερομάρτης Κυπριανέ, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών.